Από εδώ και πέρα μας γράφει και η κάμερα, Λευτέρη. Πάτα γκάζ και άκου, πάτα. Έτσι μπράβο, κάρβωσε. Έτσι μπράβο. Τώρα, ας πούμε ότι κάτι έγινε. Τσίπα λίγο το φρένο και κατέβασμα. Καταλαβαίνεις, αμάξι. Πάει γονάτισε, τέλος, δεν έχει. Τα πάντρες στο smart δεν φρενάρουν τόσο πολύ. Όχι, στο λέω να... Αυτό σπάρτα και το κάνεις ποτέ κατέβασμα. Ναι. Άκου. Εγώ το κάνω πως τρομάξει, αλλά δεν... Πάμε σιγά σιγά. Α, θα φύγει. Πάτα γκάζ. Έτσι. Αυτό λίγο το τάκ, είναι φιλικό. Έτσι αφήνες, ναι. Κάνει τσέκα. Θα ξεπάρει το τόντος. Τους έκατες δικούς που σήμερα έχουν... Πάμε σιγά, φάτον αυτό, ναι. Φάτον και τον άλλον και πήγαινε μεσαία λόρια. Πέσε λίγο. Α, τον προλάβαμε. Πες μεσαία. Σιγά κόψε λίγο. Πες δεξιά. Κόψε τώρα. Κοίτα εκεί απέναντι τις κάμερες. 1, 2, 3, 4. Τα είδες? Ναι. Ευτέρη, τα βλέπεις? Ήταν πίσω από την πινακίδα. Βγες δεξιά. Ναι, βγες δεξιά πάνω στην ανηφόρα. Πάνω στην ανηφόρα. Ναι, κατάλαβα, την κάνω στροφή. Πάτα βγάζει, όχι πάτα βγάζει. Σκούτανα. Κάρβωσε πέμπτη, έκτη. Στα 100 μέτρα κάνουμε αριστερά. Μαζί με φρένο, πάτα φρένο και κάνε. Κατέβασμα. Πάτα φρένο. Κι άλλο. Αυτό που έκανες, μπράβο. Με 50 χιλιόμετρα, εδώ κάνουμε αριστερά. Ναι. Μπορείς να καρφώσεις πρώτη. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι λέω. Δηλαδή το αμάξι, Σ' αφήνει να κατεβάσεις. όμοι γίνει το συμβεί κάτι, εντάξει, με 50-60 χιλιόμετρα καρφώνεις πρώτη. Και Πάει γονάτι στα αμάξι, τέλος. Σοβαρό θέμα ασφάλειας. Το αμάξι δεν είναι μόνο για να τρέχει. είναι και ένα φρενέρ. Λοιπόν, εδώ. Εδώ αριστερά, σιγά. Από δεξιά, ωραίος. Ωραίο αυτό. Πάρε που δεν αυτό πήγα να σου πω να χαιρετήσω τους δικούς μου είναι εδώ στο Intercontinental και βλέπεις τα αμάξια. Κάνουν εδώ μέσα στο Holiday. Ναι, τι κάνουν εδώ? Κάνουν τέτοιο. Μαζεύτηκαν, έχουν συνεδρία, πώς το λένε. Σοβαρά. Πάμε να ακούσουμε την Ιταλίδα μας. Πάτα γκάζι. Πέσε λίγο. Εδώ δεν προχάμε, Όχι. Κοίτα. Εντάξει. για απέναντι. Τα βλέπεις? Κατάλαβες τι λέω? Αυτά τα δύο σημεία είναι. Έχω, θα στα πω κι άλλα. Προχώρα. Θα σου πω κι άλλα. Πάτα γκάζι. Κάνε πως πέμπτη. Πάτα γκάζι, κατέβασμα. Ανέβασμα. Έτσι, μπράβο. Ακούω, λέγε Λευτέρη. Σιγά λίγο παρακάτω. Μέσα λίγο. Πες μου πρώτος εντυπώσεις. Πώς το βλέπει για μένα, Περιμέναμε λίγο έτσι από τα εκεί στα 2.30 που πήγαμε. 130. Προχώρα λίγο σιγά. Θα πιάσουμε αριστερή λωρίδα. Όσο πήγαμε 2.30 πήγαμε να δώσει. 130. Πάμε σιγά στην επόμενη Εδώ. θέση οδήγησης, εντάξει. Τα πάτε πώς θα βλέπεις, εντάξει. Καλά,